Μάθημα 1. Παραγγελία φαγητού. Η παραγγελία φαγητού σε ένα εστιατόριο γρήγορου φαγητού μπορεί να είναι μια αρκετά ενδιαφέρουσα εμπειρία, ειδικά με τηλεφωνικές συνομιλίες. Απολύτως. Μερικές φορές, η σαφήνεια της επικοινωνίας κάνει όλη τη διαφορά στο να αποκτήσετε ακριβώς αυτό που θέλετε. Ναι, και πάντα νιώθω λίγο ανήσυχος όταν είμαι στο τηλέφωνο, προσπαθώντας να σιγουρευτώ ότι δεν θα χάσω καμία λεπτομέρεια. Καταλαβαίνω. Είναι σημαντικό να μιλάτε καθαρά και να ακούτε προσεκτικά για να αποφύγετε τυχόν παρεξηγήσεις. Οπωσδήποτε. Επιπλέον, μου αρέσει να έχω την παραγγελία μου έτοιμη στο μυαλό μου, ώστε να μπορώ να τη Αυτή μεταφέρω είναι μια γρήγορα. έξυπνη προσέγγιση. Βοηθά στην ελαχιστοποίηση τυχόν σύγχυσης και επιταχύνει τη διαδικασία. Εκτιμώ επίσης όταν το προσωπικό είναι φιλικό και υπομονετικό κατά τη διάρκεια της κλήσης. Αυτό κάνει την εμπειρία πιο ευχάριστη. Ναι, μια θετική στάση μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εξυπηρέτηση πελατών, ακόμη και μέσω τηλεφώνου. Ας εξασκηθούμε στην τοποθέτηση μιας παραγγελίας τώρα. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό και χρήσιμο. Μάθημα 2. Οικογενειακός καθαρισμός. Αμέσως μόλις το καθαρίσεις, παίρνει τον πατέρα μου, τον αδερφό μου, την αδερφή μου και εμένα να τη βοηθήσουμε με τον καθαρισμό. Ακούγεται σαν ομαδική προσπάθεια. Είναι υπέροχο να συμμετέχει η οικογένεια σε δουλειές. Ναι, κάνει τη δουλειά να αισθάνεται πιο ελαφριά και πιο διασκεδαστική όταν όλοι συμμετέχουν μαζί. Απολύτως. Επιπλέον, είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθείτε και να μοιραστείτε ιστορίες ενώ εργάζεστε. Συμφωνώ. Μερικές φορές μετατρέπουμε τον καθαρισμό σε παιχνίδι για να το κάνουμε πιο ευχάριστο. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Μπορεί να μετατρέψει μια κοσμική εργασία σε κάτι αξέχαστο. Ακριβώς. Και μας διδάσκει τη σημασία της ομαδικής εργασίας και της ευθύνης. Ας σχεδιάσουμε σύντομα μια οικογενειακή ημέρα καθαρισμού. Θα μπορούσε να είναι μια διασκεδαστική συγκέντρωση. Θα το λάτρευα αυτό. Ας κάνουμε τις δουλειές λίγο πιο συναρπαστικές. Μάθημα 3. Αγκαλιές γάτας. Η γάτα μου μπήκε στο δωμάτιο και κάθισε στην αγκαλιά μου. Ήταν αρκετά ικανοποιημένη και γουργουρίζει απαλά. Ακούγεται τόσο γλυκό. Οι γάτες έχουν έναν τρόπο να μας κάνουν να νιώθουμε αγαπημένοι και ήρεμοι. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό το πώς η παρουσία της μπορεί να φωτίσει τη μέρα μου αμέσως. Ναι, τα ζώα έχουν ένα τόσο παρηγορητικό αποτέλεσμα. Ξέρουν πότε τα χρειαζόμαστε περισσότερο. Απολαμβάνω αυτές τις ήσυχες στιγμές όταν αγκαλιάζεται μαζί μου. Αισθάνεται ξεχωριστό. Οπωσδήποτε. Είναι αυτά τα μικρά πράγματα που φέρνουν τόση χαρά στη ζωή μας. Νομίζω ότι τα κατοικίδια ζώα έχουν μια μοναδική ικανότητα να αισθάνονται τα συναισθήματά μας και να ανταποκρίνονται Αυτό με αγάπη. είναι τόσο αληθινό. Ας σχεδιάσουμε μια μέρα για να χαλαρώσουμε με τα κατοικίδια ζώα μας και να απολαύσουμε τη συντροφιά τους. Είμαι υπέρ αυτού. Εδώ θα δημιουργήσουμε πιο ζεστές στιγμές με τους γούνινους φίλους μας. Μάθημα 4. Αναμνημονεύοντας. Θυμήθηκαν τη μητέρα μου και πέρασαν καλά μιλώντας μαζί της, θυμίζοντας παλιές εποχές. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είναι πάντα συγκινητικό να μοιράζεσαι αναμνήσεις με τους αγαπημένους σου. Ναι, αυτές οι συνομιλίες μπορούν να φέρουν πίσω τέτοιες αγαπημένες στιγμές και γέλιο. Απολύτως. Είναι σημαντικό να λατρεύετε αυτές τις συνδέσεις και τις ιστορίες από το παρελθόν. Νομίζω ότι βοηθά στην ενίσχυση των οικογενειακών δεσμών όταν σκεφτόμαστε τις κοινές εμπειρίες. Συμφωνώ απόλυτα. Ας το κάνουμε πιο σημαντικό να έχουμε περισσότερες οικογενειακές συγκεντρώσεις όπως αυτή. Υπέροχη ιδέα. Η ανταλλαγή ιστοριών και γέλιου είναι ένας υπέροχος τρόπος για να διατηρήσουμε ζωντανή την οικογενειακή μας ιστορία. Ναι, και δημιουργεί μια αίσθηση του ανήκειν και της συνέχειας για όλους. Ακολουθούν πολλές πιο αξέχαστες συνομιλίες και αγαπημένες στιγμές. Μάθημα 5. Δημιουργικές ιδέες. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα.
Θα μπορούσα να συμπεριλάβω εικόνες με χειρόγραφες σημειώσεις για μια προσωπική πινελιά. Απολύτως. Προσθέτει ένα επιπλέον στρώμα στοχαστικότητας που οι άνθρωποι εκτιμούν πραγματικά. Ναι. Ο συνδυασμός οπτικών με προσωπικά μηνύματα μπορεί να το κάνει πιο αξέχαστο. Το λατρεύω αυτό. Δείχνει πόση προσπάθεια καταβάλλετε στο έργο σας. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να εκφράσετε τη δημιουργικότητα και να μοιραστείτε ιστορίες. Νομίζω ότι θα αντιχεί καλά με τους άλλους και θα δημιουργήσει μια βαθύτερη σύνδεση. Ας σκεφτούμε περισσότερους τρόπους για να κάνουμε αυτό το έργο μοναδικό και ελκυστικό. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε περαιτέρω. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι πραγματικά ξεχωριστό που αντικατοπτρίζει τις ιδέες μας. Μάθημα 6. Αγορές παντοπολίων. Έχετε κάνει μια λίστα παντοπολίων? Πάω στο μαγαζί σύντομα. Ναι, έχω. Έγραψα όλα όσα χρειαζόμαστε για την εβδομάδα, ώστε να μην ξεχνάμε τίποτα. Αυτό είναι υπέροχο. Βοηθά πάντα να οργανώνετε όταν ψωνίζετε. Απολύτως. Εξοικονομεί χρόνο και διασφαλίζει ότι λαμβάνουμε όλα τα απαραίτητα. Πάντα το βρίσκω ευκολότερο να παραμείνω στη λίστα και να αποφεύγω τις παρορμητικές αγορές με αυτόν τον τρόπο. Ακριβώς. Επιπλέον, μας βοηθά να παραμείνουμε εντός του προϋπολογισμού, κάτι που είναι σημαντικό. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε για τυχόν πωλήσεις ή εκπτώσεις ενώ είμαστε εκεί. Καλή ιδέα. Είναι πάντα ωραίο να εξοικονομείτε λίγα χρήματα σε είδη παντοπολίου. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας για ψώνια. Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό μαζί. Μάθημα 7. Πύλη αναχώρησης. Ας ελέγξουμε την πύλη αναχώρησης για τη νέα μας πτήση. Εντάξει. Είναι σημαντικό να είστε εκεί εγκαίρος, ειδικά με όλες τις αλλαγές. Ναι, δεν θα ήθελα να χάσω την πτήση μας γιατί δεν σχεδιάσαμε εκ των προτέρων. Απολύτως. Η παρακολούθηση του προγράμματος βοηθά στην αποφυγή οποιουδήποτε άγχους της τελευταίας στιγμής. Συμφωνώ. Ας σιγουρευτούμε ότι έχουμε έτοιμες και τις κάρτες επιβίβασης μας. Οπωσδήποτε. Θα ελέγξω τα πάντα πριν πάμε στην πύλη. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προετοιμασμένοι, σε περίπτωση που υπάρξουν καθυστερήσεις. Ναι, και η ενημέρωση σχετικά με την κατάσταση της πτήσης μπορεί να μας βοηθήσει να αισθανθούμε πιο χαλαροί. Ας βιαστούμε να βρούμε την πύλη μας. Είμαι ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Μάθημα 8. Νόστιμες συστάσεις. Το φαγητό εδώ είναι νόστιμο και προσιτό. Υπάρχουν άλλες συστάσεις στο Ανόη. Ναι, πρέπει να φροντίσετε να επισκεφθείτε την παλιά συνοικία. Είναι γεμάτη με καταπληκτικό φαγητό του δρόμου. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικά πιάτα που αντικατοπτρίζουν τον πολιτισμό. Απολύτως. Η ποικιλία γεύσεων και υφών είναι πραγματικά απίστευτη. Ανυπομονώ να απολαύσω λίγο φόου και μπαν μι όσο είμαστε εκεί. Ναι, και μην ξεχάσετε να δοκιμάσετε τον καφέ αυγού. Είναι μια μοναδική τοπική σπεσιαλιτέ. Καφές αυγού? Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Δεν το έχω ξανακούσει. Είναι νόστιμο και κρεμώδες. Πρέπει να δοκιμάσετε όταν επισκέπτεστε. Ανυπομονώ να ζήσω όλες αυτές τις γαστρονομικές απολαύσεις. Μάθημα 9. Συμβουλές κυπουρικής. Βεβαίως, ξεκινήστε από το μικρό και επιλέξτε φυτά που ταιριάζουν στο κλίμα σας. Αυτή είναι εξαιρετική συμβουλή. Είναι σημαντικό να λαμβάνετε υπόψη το περιβάλλον κατά τη φύτευση. Ναι, η επιλογή γηγενών φυτών μπορεί συχνά να οδηγήσει σε καλύτερη ανάπτυξη και λιγότερη συντήρηση. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να υποστηρίξετε τα τοπικά οικοσυστήματα. Ακριβώς. Επιπλέον, ξεκινώντας με μερικά φυτά σας επιτρέπει να μαθαίνετε και να επεκτείνεστε με την πάροδο του χρόνου.
Μου αρέσει η ιδέα της σταδιακής οικοδόμησης ενός όμορφου κήπου. Ας σκεφτούμε επίσης τι είδους λουλούδια ή λαχανικά θέλουμε να συμπεριλάβουμε. Ναι, η ύπαρξη ενός συνδυασμού χρωμάτων και υφών θα το κάνει οπτικά ελκυστικό. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω αυτό το ταξίδι κυπουρικής μαζί σας. Μάθημα 10. Σχεδιασμός ταξιδιού. Νομίζω ότι πρέπει να προγραμματίσουμε το ταξίδι μας. Είναι σημαντικό να έχουμε τα πάντα οργανωμένα εκ των προτέρων. Θα έλεγα ότι μια εβδομάδα θα πρέπει να είναι αρκετή για να δούμε ομικρόν με τόνο τι θέλουμε χωρίς να αισθανόμαστε βιασμένοι. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μας δίνει αρκετό χρόνο για να εξερευνήσουμε και να απολαύσουμε πλήρως τον προορισμό μας. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορούμε να συμπεριλάβουμε κάποιο χρόνο διακοπής για να χαλαρώσετε και να επαναφορτίσετε μεταξύ των δραστηριοτήτων. Ναι, είναι ζωτικής σημασίας να έχουμε αυτήν την ισορροπία. Διαφορετικά, μπορεί να καταλήξουμε εξαντλημένοι. Συμφωνώ. Ας κάνουμε μια λίστα με όλα τα μέρη που θέλουμε να επισκεφτούμε και τις εμπειρίες που θέλουμε να έχουμε. Υπέροχη ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δώσουμε προτεραιότητα σε αυτό που είναι πιο σημαντικό για εμάς. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινώ τον προγραμματισμό. Η εξερεύνηση νέων τόπων μαζί θα είναι μια τέτοια χαρά. Κι εγώ. Ας κάνουμε αξέχαστες αναμνήσεις από την επερχόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 11. Τρόπος ζωής για ψάρεμα. Η αλληλεία αποτελεί ζωτικό μέρος των πηγών τροφής τους για γενιές. Ναι, ζούσαν σε οικισμένα χωριά και έγιναν ειδικοί στη γλυπτική ξύλου από τα τοπικά δέντρα. Είναι συναρπαστικό το πώς οι δεξιότητές τους στην αλληλεία και τη ξυλουργική διαμόρφωσαν τις κοινότητές τους. Απολύτως. Αυτές οι δεξιότητες τους επέτρεψαν να ευδοκιμήσουν και να δημιουργήσουν βιώσιμους τρόπους ζωής. Λατρεύω τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποίησαν το περιβάλλον τους, αξιοποιώντας το έπακρο τους πόρους που έχουν στη διάθεσή τους. Ακριβώς. Η σχέση τους με τη φύση ήταν απαραίτητη για την επιβίωση και τον πολιτισμό τους. Ας μάθουμε περισσότερα για το πώς αυτές οι πρακτικές έχουν επηρεάσει τον σύγχρονο τρόπο ζωής. Θα το ήθελα πολύ. Η κατανόηση της ιστορίας τους μπορεί να προσφέρει πολύτιμα μαθήματα για εμάς σήμερα. Ναι, είναι σημαντικό να εκτιμήσουμε τις παραδόσεις που έχουν διαμορφώσει τον κόσμο μας. Μάθημα 12. Τέλεια καταλύματα. Κι εγώ. Ας σιγουρευτούμε ότι θα βρούμε το ιδανικό μέρος για να μείνετε για το ταξίδι μας. Απολύτως. Ένα άνετο κατάλυμα μπορεί να βελτιώσει σημαντικά ολόκληρη την εμπειρία. Ναι. Θα προτιμούσα κάπου με καλές κριτικές και εύκολη πρόσβαση σε τοπικά αξιοθέατα. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή. Επιπλέον, είναι απαραίτητο να έχετε ένα άνετο δωμάτιο για να χαλαρώσετε μετά από μια μέρα εξερεύνησης. Ακριβώς. Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσουμε να εξετάζουμε σύντομα επιλογές για να εξασφαλίσουμε τις καλύτερες προσφορές. Συμφωνώ. Είναι πάντα καλή ιδέα να κάνετε κράτηση διαμονής εκ των προτέρων, ειδικά κατά τις περιόδους αιχμής. Ας εξετάσουμε επίσης ανέσεις όπως πρωινό και Wi-Fi για να κάνουμε τη διαμονή μας πιο ευχάριστη. Υπέροχο σημείο. Η ύπαρξη αυτών των πρόσθετων στοιχείων μπορεί πραγματικά να προσθέσει στην άνεση και την ευκολία μας. Είμαι ενθουσιασμένος που βρίσκω το ιδανικό μέρος που ταιριάζει απόλυτα στις ανάγκες μας. Μάθημα 13. Ασφάλεια μπάνιο. Σκεφτόμουν τη σημασία του να έχουμε λαβές στο μπάνιο. Είναι ένα τόσο απλό αλλά αποτελεσματικό μέτρο ασφαλείας. Απολύτως. Μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην πρόληψη ατυχημάτων, ειδικά για εκείνους που μπορεί να είναι ασταθείς στα πόδια τους. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι κάτι που όλοι πρέπει να λάβουν υπόψη, ανεξάρτητα από την ηλικία. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι πάντα καλύτερο να είστε ασφαλείς, ειδικά σε μια τόσο ολισθηρή περιοχή όπως το μπάνιο. Έχετε σκεφτεί ποτέ να εγκαταστήσετε λαβές στο σπίτι σας? Ναι, έχω.
Νομίζω ότι είναι μια μικρή επένδυση για ηρεμία και ασφάλεια. Οπωσδήποτε. Επιπλέον έρχονται σε διάφορα σχέδια τώρα, ώστε να μπορούν να συνδυαστούν με τη διακόσμηση. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Δεν χρειάζεται να φαίνονται βιομηχανικά, μπορούν επίσης να είναι κομψά. Ακριβώς. Έχει να κάνει με το να κάνουμε τους χώρους μας λειτουργικούς και όμορφους. Μάθημα 14. Γωνιά καθιστικού. Σκεφτόμουν εκείνη την ήσυχη γωνιά στο σαλόνι. Θα μπορούσε να είναι ιδανικό για μια άνετη γωνιά ανάγνωσης. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αξιοποιήσετε αυτόν τον χώρο, και ποιος δεν αγαπά ένα καλό βιβλίο. Ακριβώς. Μια άνετη καρέκλα και κάποιος καλός φωτισμός θα δημιουργούσαν μια τόσο χαλαρωτική ατμόσφαιρα. Μπορώ ήδη να το φανταστώ. Ίσως ακόμη και ένα μικρό ράφι για να κρατήσετε τα αγαπημένα διαβάσματα κοντά. Ναι. Αυτό θα το έκανε ακόμα πιο φιλόξενο και λειτουργικό. Και η προσθήκη ορισμένων φυτών θα μπορούσε πραγματικά να ζωντανέψει τον χώρο. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Τα φυτά μπορούν να κάνουν οποιαδήποτε περιοχή να αισθάνεται πιο ζωντανή και φρέσκια. Επιπλέον, παρέχει μια ωραία πινελιά της φύσης σε εσωτερικούς χώρους. Είναι τόσο ηρεμιστικό. Οπωσδήποτε. Ας αρχίσουμε να ψάχνουμε για την τέλεια καρέκλα και διακόσμηση για να ζωντανέψουμε αυτό το όραμα. Μάθημα 15. Προκλήσεις του 18ου αιώνα. Αντανακλώντας την ιστορία, ο 18ος αιώνας ήταν μια ιδιαίτερα δύσκολη στιγμή για πολλούς ανθρώπους. Απολύτως. Τα περισσότερα άτομα εργάζονταν ως αγρότες σε γη που ανήκε σε μερικούς πλούσιους ιδιοκτήτες. Πρέπει να ήταν απίστευτα δύσκολο να βγάλεις τα προστοζήν κάτω από τέτοιες συνθήκες. Ναι, και η διαφορά μεταξύ των πλουσίων και των φτωχών ήταν έντονη, οδηγώντας σε πολλά κοινωνικά ζητήματα. Είναι ενδιαφέρον πως αυτές οι προκλήσεις διαμόρφωσαν την κοινωνία και επηρέασαν τις μελλοντικές γενιές. Ακριβώς. Αυτοί οι αγώνες έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη νέων ιδεών σχετικά με τα δικαιώματα και τις ελευθερίες. Και είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η ιστορία ενημερώνει το παρόν μας, βοηθώντας μας να κατανοήσουμε τις τρέχουσες ανισότητες. Ναι, η αναγνώριση του παρελθόντος είναι απαραίτητη για τη δημιουργία ενός καλύτερου μέλλοντος για όλους. Συμφωνώ. Είναι ζωτικής σημασίας να μάθουμε από αυτές τις προκλήσεις και να αγωνιστούμε για μια πιο δίκαιη κοινωνία. Μάθημα 16. Συναρπαστικές λεπτομέρειες. Είναι τόσο συναρπαστικά, έτσι δεν είναι? Πραγματικά είναι. Είναι τα μικρά πράγματα που συχνά τραβούν την προσοχή μας περισσότερο. Ακριβώς. Μικρές λεπτομέρειες μπορούν να μας πούν τόσα πολλά για ένα μέρος ή ένα άτομο. Ναι, και μπορούν να κάνουν μια συνηθισμένη εμπειρία να αισθάνεται εξαιρετική. Νομίζω ότι η εκτίμηση αυτών των αποχρώσεων εμπλουτίζει την κατανόησή μας για τον κόσμο γύρω μας. Απολύτως. Ας φροντίσουμε να παρατηρήσουμε και να γιορτάσουμε μαζί αυτές τις μικρές στιγμές. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Η ζωή έχει να κάνει με τις λεπτομέρειες παρά όλα αυτά. Ναι, εδώ είναι να αγκαλιάσετε την ομορφιά στις καθημερινές εμπειρίες. Είμαι ενθουσιασμένος που εξερευνώ τον κόσμο με αυτήν την προοπτική. Μάθημα 17. Γιορτή και γιορτή. Κατά τη διάρκεια της γιορτής, κάλεσαν τους Ινδούς φίλους τους, γεγονός που έκανε την περίσταση ακόμα πιο ξεχωριστή. Ναι, ο αρχηγός Μαζόου Ινδ ήρθε με 90 Ινδιάνους, φέρνοντας μια ζωντανή πολιτιστική ανταλλαγή. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πρέπει να ήταν μια απίστευτη συγκέντρωση γεμάτη ιστορίες και παραδόσεις. Απολύτως. Η κοινή χρήση φαγητού και ο εορτασμός μαζί ενισχύουν τους δεσμούς μεταξύ των κοινοτήτων. Μπορώ να φανταστώ πως η γιορτή παρουσίασε μια ποικιλία από νόστιμα πιάτα, το καθένα με τη δική του σημασία. Ναι,
και είναι πάντα υπέροχο να μαθαίνεις για διαφορετικούς πολιτισμούς μέσω της κουζίνας τους. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τις παραδόσεις τους και πώς γιορτάζουν ειδικές περιστάσεις. Θα το λάτρευα αυτό. Η κατανόηση αυτών των πολιτιστικών πρακτικών μπορεί να εμβαθύνει την εκτίμησή μας για τη διαφορετικότητα. Ας γιορτάσουμε την κοινότητα και τη χαρά της ανταλλαγής εμπειριών. Μάθημα 18. Προετοιμασία ταξιδιού. Πριν από την επίσκεψή μας, πρέπει να βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Υπέροχη ιδέα! Είναι πάντα καλό να προετοιμαστείτε εκ των προτέρων για να αποφύγετε οποιοδήποτε άγχος της τελευταίας στιγμής. Ναι, θα δημιουργήσω μια λίστα ελέγχου, ώστε να μην ξεχνάμε τίποτα σημαντικό για το ταξίδι. Αυτό είναι έξυπνο. Βοηθά πραγματικά να παραμείνετε οργανωμένοι, ειδικά όταν ταξιδεύετε. Απολύτως. Θα συσκευάσω επίσης μερικά σνακ για το ταξίδι για να μας κρατήσει ενεργητικούς. Ναι, το να έχετε σνακ στο χέρι μπορεί να κάνει τα μεγάλα ταξίδια πολύ πιο ευχάριστα. Ας επιβεβαιώσουμε επίσης τις κρατήσεις μας για να διασφαλίσουμε ότι όλα είναι στη θέση τους. Οπωσδήποτε. Είναι πάντα καλύτερο να ελέγχουμε ξανά αυτές τις λεπτομέρειες πριν φύγουμε. Είμαι ενθουσιασμένος για την επερχόμενη περιπέτειά μας και όλη τη διασκέδαση που θα έχουμε. Μάθημα 19. Γλώσσα και επικοινωνία. Η γλώσσα ομιλείται από εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο και μας συνδέει όλους. Ωστόσο, λίγοι άνθρωποι γνωρίζουν τις λεπτότητες που έρχονται με την εκμάθηση μιας νέας γλώσσας. Ακριβώς. Η κατανόηση του πολιτιστικού πλαισίου είναι εξίσου σημαντική με το λεξιλόγιο και τη γραμματική. Ναι, και εμπλουτίζει τις αλληλεπιδράσεις μας με άλλους με ουσιαστικούς τρόπους. Νομίζω ότι η υιοθέτηση αυτών των αποχρώσεων μπορεί να οδηγήσει σε βαθύτερες συνδέσεις με τους ανθρώπους. Απολύτως. Ας εξερευνήσουμε τρόπους για να βελτιώσουμε τις γλωσσικές μας δεξιότητες μαζί. Υπέροχη ιδέα. Μπορούμε να εξασκήσουμε συνομιλίες και να μάθουμε ο ένας από τις εμπειρίες του άλλου. Ναι, εδώ είναι να γίνουμε πιο ικανοί και σίγουροι στην επικοινωνία μας. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό το ταξίδι γλώσσας και σύνδεσης. Μάθημα 20. Γραφικά πάρκα. Οπωσδήποτε υπάρχει ένα γραφικό πάρκο κοντά με καλά διατηρημένα μονοπάτια που πρέπει να εξερευνήσουμε. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω το περπάτημα στη φύση, ειδικά σε ένα μέρος που είναι τόσο όμορφα διατηρημένο. Ναι, ο καθαρός αέρας και το ζωντανό πράσινο μπορούν πραγματικά να αναζωογονήσουν το μυαλό και το πνεύμα μας. Συμφωνώ απόλυτα. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να αποσυνδεθούμε από την πολυάσχολη ζωή μας για λίγο. Ακριβώς. Ένας ήρεμος περίπατος μπορεί να κάνει θαύματα για την ευημερία μας. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να επισκεφτούμε αυτό το πάρκο το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ανυπομονώ για αυτό. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μπορούμε να ετοιμάσουμε ένα πικνίκ και να απολαύσουμε τη μέρα που περιβάλλεται από τη φύση. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα είναι ένας υπέροχος τρόπος να περάσετε χρόνο μαζί εκτιμώντας την ομορφιά γύρω μας. Ναι. Ας ελέγξουμε τον καιρό εκ των προτέρων για να διασφαλίσουμε ότι θα έχουμε μια υπέροχη μέρα για την εκδρομή Μάθημα μας. 21. Σημαντικές συνδέσεις. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης συζητήθηκαν πολύ σχετικά θέματα. Ανταλλάξατε στοιχεία επικοινωνίας μετά? Ναι, φρόντισα να συνδεθώ με μερικά άτομα που είχαν παρόμοια ενδιαφέροντα και στόχους. Αυτό είναι υπέροχο. Η δικτύωση μπορεί να ανοίξει τόσες πολλές ευκαιρίες συνεργασίας στο μέλλον. Απολύτως. Η οικοδόμηση σχέσεων είναι το κλειδί για την επέκταση των επαγγελματικών μας ορίζοντες. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να τους ακολουθήσετε για να διατηρήσετε αυτές τις συνδέσεις. Ναι, σκοπεύω να στείλω ένα γρήγορο email για να τους ευχαριστήσω για τη συνομιλία και να συνεχίσω τον διάλογο. Ακούγεται σαν μια έξυπνη κίνηση. Δείχνει τον επαγγελματισμό και το ενδιαφέρον σας για συνεργασία.
Ακριβώς. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω που μπορεί να μας οδηγήσουν αυτές οι νέες συνδέσεις. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον στη δικτύωση. Είναι μια πολύτιμη δεξιότητα για τη σταδιοδρομία μας. Μάθημα 22. Ξεπερνώντας τους φόβους. Το να ξεχνάω τις γραμμές μου ή να σκοντάφτω τα λόγια μου είναι σίγουρα ένας κοινός φόβος, αλλά προσπαθώ να το διαχειριστώ. Ναι, η δημόσια ομιλία μπορεί να είναι τρομακτική για πολλούς ανθρώπους, αλλά υπάρχουν τρόποι αντιμετώπισης αυτού του άγχους. Ακριβώς. Έχω διαπιστώσει ότι η άσκηση μπροστά σε έναν καθρέφτη βοηθά στην οικοδόμηση της αυτοπεποίθησής μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική τεχνική. Η οπτικοποίηση της παρουσίασης μπορεί να την κάνει να αισθάνεται πιο οικία. Ναι, και προσπαθώ επίσης να επικεντρωθώ στο μήνυμα αντί να ανησυχώ για την τελειότητα. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Μετατοπίζει την εστίαση πίσω σε αυτό που είναι σημαντικό, τη σύνδεση με το κοινό. Απολύτως. Ας εξασκήσουμε μερικές τεχνικές μαζί για να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να αισθάνεται πιο προετοιμασμένος. Θα το λάτρευα αυτό. Η αλληλοϊποστήριξη μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στην υπέρβαση αυτών των φόβων. Ας κατακτήσουμε μαζί τις προκλήσεις δημόσιας ομιλίας μας. Μάθημα 23. Υπεύθυνη ηθαγένεια. Η διατήρηση της ελευθερίας και της ένωσης μας εξαρτάται από την υπεύθυνη υπηκοότητα. Απολύτως. Η συμμετοχή στις κοινότητές μας και η ενημέρωση είναι ζωτικής σημασίας για μια υγιή δημοκρατία. Ναι, όταν οι πολίτες λαμβάνουν σοβαρά υπόψη τις ευθύνες τους, ενισχύει την κοινωνία μας στο σύνολό της. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να συμμετέχετε σε τοπικές εκδηλώσεις και συζητήσεις. Ακριβώς. Η ψηφοφορία είναι μια άλλη ζωτική πτυχή του να είσαι υπεύθυνος πολίτης. Ναι, κάθε ψήφος μετράει και μπορεί να επηρεάσει σημαντικά το μέλλον μας. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να συμμετάσχουμε μαζί σε κοινοτικές πρωτοβουλίες. Θα το λάτρευα αυτό. Υπάρχουν τόσα πολλά που μπορούμε να κάνουμε για να συνεισφέρουμε θετικά στην κοινωνία μας. Εδώ είναι να συμμετάσχετε ενεργά στην κοινότητά μας και να κάνετε τη διαφορά. Μάθημα 24. Χαλαρωτικές αποδράσεις. Οι παραλίες και η ευκαιρία να χαλαρώσετε σε πολυτελή θέρετρα ακούγονται ελκυστικά. Οπωσδήποτε. Η ιδέα να χαλαρώσετε δίπλα στον ωκεανό με ένα δροσιστικό ποτό είναι τόσο δελεαστική. Συμφωνώ. Είναι ο τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να ξεφύγετε από το καθημερινό άγχος. Ναι, και θα πρέπει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να επισκεφτούμε έναν προορισμό που προσφέρει χαλάρωση και περιπέτεια. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η εξερεύνηση του τοπικού πολιτισμού μπορεί να βελτιώσει σημαντικά την ταξιδιωτική μας εμπειρία. Ακριβώς. Ας φροντίσουμε να συμπεριλάβουμε κάποιες δραστηριότητες όπως κολύμβηση με αναπνευστήρα ή πεζοπορία στα σχέδια μας. Ανυπομονώ να βρω όμορφες παραλίες και πολυτελή καταλύματα για την απόδραση μας. Ούτε εγώ. Ο προγραμματισμός αυτού του ταξιδιού θα είναι μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία. Ορίστε για φανταστικές διακοπές γεμάτες χαλάρωση και εξερεύνηση. Μάθημα 25. Ανακάλυψη πανεπιστημίου. Στο ένα άκρο του πανεπιστημίου, κρυμμένο ανάμεσα σε πολλά κτίρια, υπάρχει μια λίμνη. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μια λίμνη μπορεί να είναι ένα τόσο ήσυχο μέρος για να χαλαρώσετε και να προβληματιστείτε. Απολύτως. Είναι ένα εξαιρετικό μέρος για να χαλαρώσουν οι μαθητές μεταξύ των μαθημάτων. Φαντάζομαι ότι περιβάλλεται από δέντρα, δημιουργώντας μια γαλήνια ατμόσφαιρα. Ναι, η φυσική ομορφιά προσθέτει στην εμπειρία της πανεπιστημίου πόλης και ενισχύει τη μάθηση. Θα ήθελα πολύ να αφιερώσω λίγο χρόνο για να καθίσω δίπλα στη λίμνη και να απολαύσω την ηρεμία. Ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Είναι σημαντικό να κάνετε διαλύματα και να επαναφορτίσετε. Ας σχεδιάσουμε να επισκεφτούμε τη λίμνη μαζί σύντομα. Θα ήθελα πολύ να το δω από πρώτο χέρι.
Ανυπομονώ για αυτό. Εδώ θα βρείτε κρυμμένους πολύτιμους λίθους γύρω από την Πανεπιστημιούπολη. Μάθημα 26. Οικιακές ανέσεις. Και πιο άνετο. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά η εμπειρία της μεγάλης οθόνης αξίζει τον κόπο. Απολύτως. Η παρακολούθηση ταινιών σε μεγάλη οθόνη με εξαιρετικό ήχο είναι πάντα μια απόλαυση. Ναι, η καθηλωτική εμπειρία ενισχύει πραγματικά την απόλαυση μιας ταινίας. Συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στην ατμόσφαιρα ενός κινηματογράφου. Ακριβώς. Αλλά η άνετη εγκατάσταση στο σπίτι μας επιτρέπει να απολαμβάνουμε τις αγαπημένες μας ταινίες ανά πάσα στιγμή. Ναι, και μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα ζεστό περιβάλλον με σνακ και κουβέρτες. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος. Ας σχεδιάσουμε σύντομα μια βραδιά ταινίας, συνδυάζοντας και τις δύο εμπειρίες. Είμαι μέσα. Μπορούμε να επιλέξουμε ένα μείγμα κλασικών και νέων κυκλοφοριών για να απολαύσουμε μαζί. Εδώ είναι υπέροχες ταινίες και ζεστά βράδια, είτε στο σπίτι, είτε στο θέατρο. Μάθημα 27. Επαγγελματική εμφάνιση. Αυτό είναι μια καλή αρχή. Τι θα λέγατε για την εμφάνισή σας για τη συνάντηση? Σκοπεύω να ντυθώ επαγγελματικά και να φροντίσω τον εαυτό μου για να κάνω μια θετική εντύπωση. Αυτό είναι σημαντικό. Η εμφάνιση γυαλισμένη μπορεί να ενισχύσει σημαντικά την αυτοπεποίθησή σας. Απολύτως. Θέλω να μεταφέρω τον επαγγελματισμό και την ετοιμότητα. Ναι, και δείχνει επίσης σεβασμό για τους ανθρώπους με τους οποίους θα συναντήσετε. Συμφωνώ απόλυτα. Οι πρώτες εντυπώσεις μπορούν να καθορίσουν τον τόνο για ολόκληρη τη συνάντηση. Ας σιγουρευτούμε ότι και οι δύο δείχνουμε καλύτερα για να εκπροσωπήσουμε τον εαυτό μας καλά. Είμαι ενθουσιασμένος. Το ντύσιμο μπορεί να μας κάνει να νιώσουμε πιο δυνατοί και έτοιμοι να λάμψουμε. Εδώ είναι να κάνουμε μια υπέροχη εντύπωση και να επιτύχουμε τους στόχους μας. Μάθημα 28. Τεχνικές χαλάρωσης. Απολύτως. Το να ανάψω ένα κερί με άρωμα λεβάντας πριν από το κρεβάτι με βοηθά να χαλαρώσω. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Η λεβάντα είναι γνωστή για τις ηρεμιστικές της ιδιότητες. Ναι, το καταπραϊντικό άρωμα δημιουργεί μια χαλαρωτική ατμόσφαιρα που με προετοιμάζει για ύπνο. Συμφωνώ απόλυτα. Η αρωματοθεραπεία μπορεί να είναι ένα τόσο υπέροχο εργαλείο για χαλάρωση. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να δημιουργήσουμε μια ειρηνική ρουτίνα ύπνου. Ναι, και βοηθά να σηματοδοτήσει στο σώμα μας ότι ήρθε η ώρα να χαλαρώσουμε. Ας εξερευνήσουμε περισσότερες τεχνικές χαλάρωσης για να ενσωματώσουμε στις ρουτίνες μας. Θα το λάτρευα αυτό. Η έβρεση τρόπων απαλλαγής από το άγχος είναι απαραίτητη για την ευημερία μας. Εδώ δημιουργούμε ένα ηρεμιστικό περιβάλλον για καλύτερο ύπνο και χαλάρωση. Μάθημα 29. Ήρεμες περιπέτειες. Η ηρεμία καθ' όλη τη διάρκεια του ταξιδιού είναι ζωτικής σημασίας, βοηθάει στην απόλαυση της περιπέτειας. Ακριβώς. Θυμηθείτε, είναι μια περιπέτεια για έναν λόγο, γεμάτη απροσδόκητες στιγμές. Ναι, η αγκαλιοποίηση των αβεβαιοτήτων μπορεί να οδηγήσει σε μερικές από τις καλύτερες αναμνήσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Η χαλάρωση μας επιτρέπει να είμαστε ανοιχτοί σε νέες εμπειρίες. Ας επικεντρωθούμε στην απόλαυση κάθε βήμα του ταξιδιού μας, ανεξάρτητα από το τι συμβαίνει. Αυτή είναι μια υπέροχη νοοτροπία. Όλα αφορούν το ταξίδι, όχι μόνο τον προορισμό. Απολύτως. Εδώ είναι να αξιοποιήσουμε στο έπακρο κάθε στιγμή που συναντάμε. Ναι, ας δημιουργήσουμε μόνιμες αναμνήσεις και απολαύστε την περιπέτεια μας μαζί. Είμαι ενθουσιασμένος. Εδώ είναι το επερχόμενο ταξίδι μας. Μαθήμα 30. Η πρώτη Αυστραλή. Έχετε σκεφτεί ποτέ την πλούσια ιστορία των πρώτων ανθρώπων που έζησαν στην Αυστραλία? Ναι, είναι συναρπαστικό να μαθαίνουμε για τους λαούς των Αβορίγινων και των ίσων του Τόρες και τη βαθιά σύνδεσή τους με τη γη.
Απολύτως, ο πολιτισμός και οι παραδόσεις τους είναι απίστευτα διαφορετικές και υπάρχουν εδώ και χιλιάδες χρόνια. Είναι αξιοσημείωτο πως διατηρούν την κληρονομιά τους ενώ προσαρμόζονται στις σύγχρονες αλλαγές στην κοινωνία. Πράγματι, η γνώση τους για το περιβάλλον και τις βιώσιμες πρακτικές είναι κάτι από το οποίο μπορούμε όλοι να μάθουμε. Ναι, και η αναγνώριση της συνεισφοράς τους είναι απαραίτητη για την προώθηση της κατανόησης και του σεβασμού στις κοινότητές μας. Υπογραμμίζει πραγματικά τη σημασία της διατήρησης των πολιτιστικών ταυτοτήτων και της προώθησης της ένταξης. Απολύτως. Αυτές οι ιστορίες είναι ζωτικής σημασίας για την ταυτότητα της Αυστραλίας και πρέπει να γιορτάζονται και να μοιράζονται ευρέως. Τελικά, η κατανόηση του παρελθόντος μας βοηθά να οικοδομήσουμε ένα μέλλον χωρίς αποκλεισμούς για όλους. Μάθημα 31. Βιομηχανική επανάσταση στις αναπτυσσόμενες χώρες. Ξέρετε, η βιομηχανική επανάσταση έχει τη δυνατότητα να συμβεί και σε χώρες του τρίτου κόσμου. Αυτή είναι μια συναρπαστική ιδέα. Θα μπορούσε να βελτιώσει σημαντικά τις συνθήκες διαβίωσης για πολλούς ανθρώπους. Απολύτως, με τους κατάλληλους πόρους και επενδύσεις, μπορούμε να προωθήσουμε την καινοτομία και να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας. Ναι, είναι απαραίτητο για τις αναπτυσσόμενες οικονομίες να αγκαλιάσουν τη τεχνολογία και την εκπαίδευση για να οδηγήσουν την πρόοδο. Επιπλέον, μπορεί να ενδυναμώσει τις κοινότητες να σπάσουν τον κύκλο της φτώχειας και να οικοδομήσουν ένα βιώσιμο μέλλον. Ακριβώς, και η προώθηση της επιχειρηματικότητας μπορεί να οδηγήσει σε τοπικές λύσεις που αντιμετωπίζουν συγκεκριμένες προκλήσεις. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ευκαιριών για ανάπτυξη και ανάπτυξη που ανυψώνουν ολόκληρες κοινότητες. Τελικά, οι αρχές της βιομηχανικής επανάστασης μπορούν να χρησιμεύσουν ως σχέδιο για θετική αλλαγή παγκοσμίως. Ναι, και πρέπει να υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες που στοχεύουν στην εκπαίδευση και την ενδυνάμωση της επόμενης γενιάς. Μάθημα 32. Βραδινά σχέδια. Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να συναντηθούμε γύρω στις 6 το απόγευμα. Δουλεύει αυτό για σένα? Αυτό ακούγεται τέλειο για μένα. Λατρεύω τις βραδινές εκδρομές. Σε ποιο μαγαζί θα πάμε? Σκεφτόμουν εκείνο το νέο παντοπωλείο που μόλις άνοιξε στο κέντρο της πόλης. Έχεις ακούσει γι' αυτό? Ναι, έχω δει μερικές διαφημίσεις για αυτό και έχω ακούσει ότι έχουν μια φανταστική επιλογή βιολογικών προϊόντων. Ακριβώς. Σκέφτηκα ότι θα ήταν ένα εξαιρετικό μέρος για να εξερευνήσετε μαζί, μαζεύοντας μερικά φρέσκα υλικά. Δεν μπορώ να περιμένω. Είναι πάντα διασκεδαστικό να ανακαλύπτεις νέα μέρη, ειδικά όταν πρόκειται για ψώνια φαγητού. Επιπλέον, μπορούμε να πάρουμε δείπνο αφού ψωνίσουμε. Υπάρχουν επίσης μερικά υπέροχα εστιατόρια κοντά. Ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυτό το νέο ιταλικό μέρος. Έχω ακούσει καταπληκτικά πράγματα για τα ζυμαρικά τους. Ελπίζω να έχουν υπαίθρια καθίσματα για μια ωραία βραδινή ατμόσφαιρα. Μάθημα 33. Αειφόρος διαβίωση. Νομίζω ότι ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα αυτής της προσέγγισης είναι ότι είναι λιγότερο ακριβό και χρησιμοποιεί λιγότερη γη σε σύγκριση με τις παραδοσιακές μεθόδους. Αυτό είναι αλήθεια και απευθύνεται σε ανθρώπους που δεν θέλουν να επενδύσουν πολλά χρήματα στη διατήρηση μεγάλων ακινήτων. Ακριβώς, πολλοί αναζητούν πιο προσιτές επιλογές στέγασης που εξακολουθούν να προσφέρουν άνεση και στυλ. Και είναι συναρπαστικό το πως οι βιώσιμες πρακτικές διαβίωσης γίνονται όλο και πιο δημοφιλείς στις αστικές περιοχές. Ναι, με την άνοδο των μικροσκοπικών σπιτιών και των φιλικών προς το περιβάλλον σχεδίων, πολλοί αγκαλιάζουν έναν απλούστερο τρόπο ζωής. Ενθαρρύνει πραγματικά τη δημιουργικότητα στον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιούμε χώρο και πόρους. Έτσι δεν είναι? Απολύτως. Οι άνθρωποι βρίσκουν καινοτόμους τρόπους για να μεγιστοποιήσουν τους χώρους διαβίωσης τους, ελαχιστοποιώντας παράλληλα το αποτύπωμα τους.
Στο τέλος, αυτή η μετατόπιση όχι μόνο ωφελεί τα άτομα αλλά συμβάλλει επίσης θετικά στο περιβάλλον. Ναι, είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως αυτές οι τάσεις θα διαμορφώσουν τις κοινότητές μας στο μέλλον. Μάθημα 34. Δικτύωση σε συνέδρια. Γεια σου. Είστε εδώ και για το συνέδριο. Ναι, είμαι. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος που μαθαίνω από τους ομιλητές και συνεργάζομαι με συναδέλφους παρευρισκόμενους. Αυτό είναι φανταστικό. Υπάρχουν πάντα τόσα πολλά να κερδίσετε από τη σύνδεση με άλλους που μοιράζονται παρόμοια ενδιαφέροντα. Απολύτως, πιστεύω ότι αυτές οι ευκαιρίες μπορούν να οδηγήσουν σε συνεργασίες και νέες ιδέες που ίσως δεν είχαμε σκεφτεί μόνοι μας. Ακριβώς, και ποιος ξέρει τι είδους συνεργασίες θα μπορούσαν να προκύψουν από μια απλή συνομιλία? Σωστά. Είναι εκπληκτικό το πως μια σύνδεση μπορεί να ανοίξει πόρτες σε αμέτρητες δυνατότητες στην επαγγελματική μας ζωή. Επιπλέον, η ποικιλία των προοπτικών που συναντάμε μπορεί πραγματικά να εμπλουτίσει την κατανόησή μας για το πεδίο. Ναι, και νομίζω ότι μας βοηθά επίσης να αναπτυχθούμε αμφισβητώντας τις υπάρχουσες απόψεις μας και εμπνέοντάς μας να σκεφτούμε διαφορετικά. Στο τέλος, αυτές οι εμπειρίες είναι ανεκτήμητες και μπορούν να διαμορφώσουν τη σταδιοδρομία μας με απροσδόκητους τρόπους.